Γεια σας παιδιά! Λοιπόν, καλημέρα. Σήμερα θα κάνω μια αφιέρωση μόδας και ομορφιάς στη selfie.please που της το έχω υποσχεθεί εδώ και πολύ καιρό. Να της πούμε πες για YouTube. Και πάμε τώρα στη σουίτα της για να της κάνουμε συμβούλη μόδας και ομορφιάς. Εγώ πάντως έχω πάει και την έχω δει στη σουίτα της και είναι υπέροχη, δεν νομίζω ότι της χρειάζεται, αλλά εκείνη πιστεύει ότι θέλει. Λοιπόν, έλα. Τώρα φορτώνει, ναι, αυτά. Για YouTube το λέει. Να μου κολλάει. Πω διαφημίσεις. Τέλος πάντων. Αυτή είναι η... πώς τη λένε, κοίτα. Εντάξει, κόλλησα. Και πατρεύουμε. Welcome, τρελός. Μόνο. Τέλος πάντων. Αλλά πάμε πιο πάνω. Τέλεια είναι. Δεν χρειάζεσαι παιδάκι μου, εσύ. Τέλεια. Ωραία μπλούζα. Είναι έχει αυτή. Μόνο την πάρω. Θα την πάρω. Είναι πολύ ωραία. Δεν έχω όμως πολλά μοβ. Τέλος πάντων. Φοράει αυτή την μπλούζα που την έχει πάρει με 120 μοβ από το Vinyl. Φοράει αυτό το τατού, ναι, με $60 το έχει πάρει. Το Inked, κάπως έτσι, δεν έχω ιδέα πώς λέγεται, δεν μοιάζει. Φοράει επίσης αυτό, ένα άλλο τατουάζ, ναι, με $8, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, και αυτό, και βέβαια. Κρατάει αυτό εδώ το χειριστήριο από το PlayStation 9, τέλος πάντων, από το Mr. με $8. Λοιπόν, φοράει αυτά τα παπούτσια με $10 που το έχει πάρει από τα Nelly. Φοράει αυτή την μπαντάνα από τα Kelly Speaks με $5. Και τώρα για να δούμε τι ρούχα έχει, να σε ντύσω εγώ. Καλά. Όταν λέω ότι μερικά κορίτσια είναι χαζά, είναι πραγματικά χαζά. Έχεις τόσες τέλειες μπλούζες και φοράς αυτή. Σοβαρά. Ειλικρινά, σοβαρά τώρα. Λοιπόν, κάτσε να σου δοκιμάσω αυτές. Μου αρέσει αυτή, μου αρέσει αυτή. Μου αρέσει αυτή. Μου αρέσει αυτή πάρα πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή εδώ με το Superman. Μου αρέσει που είναι αυτή εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή εδώ. Αυτές. Λοιπόν, ναι. Πάμε τώρα στα παντελόνια και τις φούστες. Αυτό παντελόνι, παιδάκι μου, είσαι πάρα πολύ τυχερή που το έχεις, γιατί νομίζω ότι πια δεν το έχουν. Και ακόμα και αν το έχουν, μακάρι να είχα τα $10, ναι, δεν έπαιρνα. Τόσα $10 δεν έχω. Για να δω, υπάρχει ακόμα, δεν υπάρχει ακόμα. Υπήρχε μια περίοδο. Για να δούμε. Πάει αυτό με αυτό πάρα πολύ. Ένα συνολάκι, κάτι επειδή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το παντελόνι και για άλλες πλούσες. Πάει αυτό με αυτό πάρα πολύ, μα πάρα πολύ. Αυτό είναι τέλος πάντων. Ναι. Μαζί και βέβαια την μπαντάνα, οπωσδήποτε. Αυτό σου το προτείνω. Τι παπούτσια φοράς για να... ναι, αυτά εκεί. Παπούτσια, ξέχασα τα παπούτσια. Παπούτσια. Ναι, είσαι χαζό. Ειλικρινά, είσαι χαζό. Φοράς αυτά τα άσπρα τα παπούτσια να έχεις αυτά τα υπέροχα.
εδώ και τα πιάνεις και τα φοράς. Και έτσι είσαι υπέροχη, μα υπέροχη, να το πω αυτό. Εκεί μας νομίζω, όχι πάει. Αυτό με αυτό, πάει και αυτό. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η μπλούζα, αυτή εδώ η μπλούζα, αυτή εδώ η μπλούζα, αυτή όχι πάει. Αυτή εδώ, μαζί με αυτό το παντελόνι, αυτό. Αυτή, Λοιπόν, τώρα μπορείς να φορέσεις αυτή εδώ, με όλες αυτές τις μπλούζες μπορείς να φορέσεις αυτό το παντελόνι. Λοιπόν, τώρα μπορείς να φορέσεις αυτή εδώ, μαζί με αυτό εδώ, από μέσα. Αυτό είναι επίσης πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτές που είναι με αυτό εδώ το παντελόνι, θα τις βάζω από εδώ. Αυτές που ήταν με αυτό το παντελόνι και το παντελόνι εδώ στο τσαφάλι. Εντάξει, δεν πάει άσπρο με άσπρο, όχι. Ή αυτό μπορείς. Ή μπορείς, που σου προτείνω πιο πολύ, αυτό. Τη φουστίτσα. Δεν μου άρεσε πολύ. Δεν πηγαίνει, πιστεύω, με τίποτα. Λοιπόν, αυτή η φούστα πάει εκεί μέσα. Τα παπούτσια πάνε εκεί μέσα. Το παντελόνι πάει εκεί μέσα. Άντε. Λοιπόν, να τις πούμε. Τώρα κάνω την δικιά σου αφιέρωση. Λοιπόν, εγώ σου προτείνω το παντελόνι που το έβαλα εκεί μέσα. Τέλος πάντων, αυτές οι μπλούζες, οι 2-3 πάνε μαζί με αυτό το παντελόνι που σου από αυτή, όχι πάει. Φορά τα τατού σου. Πάει. Λοιπόν, αφού κατάλαβα, ναι. Αφού κατάλαβα. Τέλος πάντων, είμαι χαζά, δεν το ξέρω. Αφού σου αρέσει αυτή η μπλούζα, μπορείς να φορέσεις αυτή μαζί και με αυτό το παντελόνι. Μπορείς και χωρίς το παντελόνι έτσι σκέτο, αλλά εμένα, επειδή μου αρέσει πάρα πολύ, επειδή μου χαζά, ναι, αυτή εδώ η μπλούζα που είναι και τέλεια, υπέροχη, μαζί με αυτό. Μιλάμε έτσι, σκίζεις. Λοιπόν, αυτή ήταν η συμβολή μόδας και τώρα πάμε στη συμβολή ομορφιάς. Μου φαίνεται πως έχω υπερένταση σήμερα. Παίζει. Δεν ξέρω. Είναι και την πρώτη σκύλη μου. Πώς πάει τα νεύρα. Με λείψη έχει. Άσχετο. Τέλος. Λοιπόν, δεν θα προλάβω να κάνω αφιέρωση στην άλλη, στο άλλο κορίτσι, να το πούμε έτσι, που μου ζήτησε αφιέρωση μόδας και ομορφιάς. Λοιπόν, έχεις ωραία μαλλιά, πολύ ωραία μαλλιά. Για κάτσε να μην κοιτάξω. Έχεις τέλεια μαλλιά. Τέλεια, πάω για αυτό. Αλλά σου προτείνω να φέρεις αυτά εδώ τα ξανθά και να πάρεις με ένα χρυσό, με ένα $30, να φτιάξεις μόνο ένα, πώς το λένε, για να το βάζεις πίσω από το μαλλί σου τώρα. Να το πούμε, κόλλησα. Να το φορέσεις τη στήθος, αυτό που έχεις και αυτό. Γιατί δεν το φοράς, αναρωτιέμαι. Απλώς να βάλεις εδώ πίσω αυτό που κατάλαβες. Είναι ο αδερφός μου μέσα και μπορεί να το ακούτε. Και αυτό να το μικρύνεις. Έτσι, και τη μύτη να την κατεβάσεις λιγάκι πιο κάτω, σαν είναι και εμένα, ή εκτός και εκεί, είναι πολύ ωραία επίσης. Εκεί. Όχι, με τίποτα. Μακιγιάζ, για να δούμε. Λοιπόν, είσαι υπέροχη. Λοιπόν, αυτή ήταν λοιπόν παιδιά η αφιέρωση μόδας και ομορφιάς.
για την selfie.please. Και τα λέμε την επόμενη φορά που θα κάνω σε μια άλλη πολύ καλή μου φίλη αφιέρωση ξανά μόδας και ομορφιάς. Θα κάνω και μια αναφορά πάλι. Τέλος. Bye. Γεια σας. Τα λέμε.